30 δευτερόλεπτα για τη λήξη του αγώνα. Μία βολή για τους αγανακτισμένους. Η τελευταία επίθεση στα χέρια των Booty Calls. 3-3 το παιχνίδι. 15 δευτερόλεπτα για τη λήξη του αγώνα. Βήματα! Όποιος το βάλει κερδίζει τον αγώνα. Ο χρόνος είναι απεριόριστος, δεν χρειάζεται να βιάζεστε. Η μπάλα είναι για τους Booty Calls, διότι οι αγανακτισμένοι ξεκίνησαν. Υπενθυμίζω ότι όποιος βάλει κερδίζει τον αγώνα. Δεν υπάρχει χρόνος. Εάν μπει βολή, ο αγώνας είναι των αγανακτισμένων. Μέσα! Νικητές οι αγανακτισμένοι με 4-3. Χειροκρότημα και για τις δύο ομάδες, πολύ όμορφο παιχνίδι.